Τέτοιο αγόρι μου όχι, τέτοιο φωνή όχι. Φέρτε τους όλους τώρα. Όλους. Φέρτε τους. Έλα. Γι' αυτό μπήκε. Γι' αυτό τον έβγαλε στον νου, να κάνει γκολ. Ακριβώς στο δεύτερο γκολ ακριβώς. Κάνει ένα μαλάκα κι αυτή. Χαλαρά τη μπάλα. Μιλάμε για... Πάνω! Άιντε, έβαλε! Ωραία ρε, τι είναι ρε, με βιάζεις. Ούσκο που βασίλεις γαμό! Πουλό, να γαμίσεις. Ο Πέτρο! Πέτρο το κοτσάρις μας με τρελαίνει. Άξιο Όσα απαιτεί τον Καλπάκα να βαρέσει το πέρα. Ο Πέτρο! Πέτρο το κοτσάρις μας με τρελαίνει. Καλπάκα, άντε ρε πάρε! Αυτό είναι το βάρτε, Καλπάκα. Πάρε γι' αυτό! Του μιλάει κανένας, μιλάει κανένας. Σε παίζει κανένας. Έχεις διαιτητής που σου γελία υποκείμενα. Άμα έχεις 20 χρονών και εκεί. Άιντε, πάρε στον Τάσο! Τάσος! Κάτω ρε! Πέρασε! Άμυνα, είδες άμυνα. 5 μετά θα τους είπα καμία να βάλω και να σβήσω τους μηχανές. Κάτε σφαίρα! Να προλάβω. Για να μην παίρνεις ασίστ είναι αυτά.
Θα το διαγράψουν από την κάμερα. Πάρ' το γρήγορα. Πρέπει να πες μέσα. Μπράβο. Τι θα γίνει τώρα? Βρεθήκαμε σήμερα δύο ομάδες για τα περάσαν όλους στη β' κατηγορία. Ήταν ένα θεωρητικά εύκολο παιχνίδι για μας. Τρέξαμε όσο χρειαζόταν, νομίζω, όχι όσο έπρεπε. Γιατί ενώ στο πρώτο δεν ημίχρονο υπήρχε πολύ διάθεση. παρατηρήσαμε ότι στο πρώτο ημίχρονο η ομάδα παρουσίασε ένα άλλο πρόσωπο από ό,τι στο δεύτερο. Βέβαια στο δεύτερο πολύ πιο ουσιαστική, έτσι. Τι ακριβώς πιστεύεις ότι έφταιγε? Εντάξει, θεωρώ ότι έχουμε την ποιότητα να κάνουμε και κάποιο rotation. Πρέπει να παίζουμε και κάποια παιδιά που δεν παίζουν στα περισσότερα παιχνίδια, να γίνονται αλλαγές. Αν και για μένα όλοι οι παίκτες μου μπορούν να παίξουν. Απλά όταν έχεις καθιερώσει, ας πούμε, μια δεκάδα και γίνονται 3-4 αλλαγές, είναι λίγο δύσκολο να βρεθούν μεταξύ τους. Στο δεύτερο γίνουν κάποιες αλλαγές, ίσως ο αντίπολος κουράστηκε παραπάνω από εμάς και τελείωσε το παιχνίδι έτσι όπως τελείωσε. Μετά τα χθεσινά αποτελέσματα στον Όμιλο, πώς βλέπεις τα πράγματα? Προσωπικά, σαν αναλογητή, εγώ δεν με ενδιαφέρουν καθόλου τα αποτελέσματα των άλλων ομάδων. Θεωρώ και πιστεύω ότι η ομάδα μου είναι καλύτερη από αυτές που διεκδικούν τον τίτλο και είναι στο χέρι της να βγει. Τώρα το θέμα είναι το κατά πόσο θα παρουσιάζουμε εμείς το πρόσωπο που πρέπει. Έχουμε μέσα κάποια δύσκολα παιχνίδια, όπως είναι το Ξηριά και το Ιερατινό, δύο συνδιεκδικητές του τίτλου. Αν είμαστε εμείς σωστοί, μπορούμε στο τέλος να πανηγυρίσουμε. Αν όχι, θα συνεχίσουμε και του χρόνου έτσι με το παιδάκι, με το υλικό που έχουμε, μια ευχάριστη παρέα.